Μεγαλώνουν και γερνάνε οι εκπαιδευτικοί στις σχολικές αίθουσες ως αποτέλεσμα της δεκαετίας που πέρασε χωρίς μόνιμους διορισμούς και το ηλικιακό όριο συνταξιοδότησης, αφήνοντας καθηγητές και μαθητές να λειτουργούν μέσα σε ένα χάσμα γενεών. Πώς στέκεται ένας εκπαιδευτικός στη τάξη σε μεγάλη ηλικία? Να σας πω την αλήθεια, δεν στέκεται. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, υπάρχει τεράστιο χάσμα γενεών. Όσο συγκροτημένος και καταρτισμένος και αν είσαι, τα παιδιά θα σε δουν αλλιώς. Έχουμε πλέον έναν γερασμένο πληθυσμό. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Να θυμίσω ότι είχαμε 10 χρόνια χωρίς καθόλου προσλήψεις, αλλά και οι προσλήψεις που γίνονται τώρα δεν καλύπτουν ούτε τα 10 χρόνια που πέρασαν, ούτε τους συναδέλφους οι οποίοι βγαίνουν στη σύνταξη. Σύμφωνα με τα στατιστικά, στη χώρα από τους 66.445 μόνιμους εκπαιδευτικούς στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, σχεδόν το 1 πέμπτο είναι 60 ετών και πάνω, ενώ το 66,4% του συνόλου είναι άνω των 50 ετών. Το 27% είναι εκπαιδευτική ηλικίας 40 έως 49 ετών, το 6,5% ηλικίας 30 έως 39 ετών και μόλις 118 εκπαιδευτικοί είναι κάτω των 30 ετών. Ο μέσος όρος ηλικίας των χιλίων μόνιμων στο Ρέθυμνο είναι τα 49 έτη, ωστόσο των αναπληρωτών βρίσκεται στα 38 έτη, γεγονός που προβληματίζει ιδιαίτερα, ενώ δεν έχουν λείψει περιστατικά εκπαιδευτικών, οι οποίοι συνταξιοδοτήθηκαν ως αναπληρωτές. Ένας μέσος όρος ενός εκπαιδευτικού, ο οποίος είναι ακόμα αδιόριστος, είναι αναπληρωτής, είναι στα 38 έτη. Αυτό είναι το πιο ανησυχητικό, δηλαδή έχουμε νέα παιδιά, τα οποία για χρόνια υποστηρίζουν την εκπαίδευση, μετακινούμενα από τη μια περιοχή στην άλλη. Είναι γνωστό σε όλους μας και στο διοικητικό επίπεδο και στο πολιτικό επίπεδο και πρέπει να καλυφθεί αυτό το κενό τα επόμενα χρόνια με εκατοντάδες διορισμούς σε κάθε νομό. Υπήρξαν αναπληρωτές εδώ στο Ρέθυμνο και φαντάζομαι και αλλού στην Ελλάδα που συνταξιοδοτήθηκαν ως αναπληρωτές, δεν κατάφεραν να μονιμοποιηθούν ποτέ. Και ξέρετε κάτι, δεν είναι μόνο πώς θα σταθεί ο εκπαιδευτικός στη τάξη, είναι ότι ο μόνιμος εκπαιδευτικός θα στελεχώσει ένα σχολείο το οποίο θα δουν διαφορετικά οι μαθητές. Η λύση θα ήταν να υπάρχουν μόνιμοι διορισμοί, να ξεκινάνε τα σχολεία με όλο το προσωπικό και ο θεσμός του αναπληρωτή να υπάρχει μόνο για εκπαιδευτικούς οι οποίοι για κάποια μακροχρόνια άδεια δεν μπορούν να είναι στα σχολεία τους. Αυτό σημαίνει παλιά ο αναπληρωτής. Σύμφωνα με τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Ρεθύμνου, φέτος διορίστηκαν στο νομό 100 μόνιμοι εκπαιδευτικοί, με την ανάγκη της αύξησης των διορισμών να κρίνεται επιτακτική. Φέτος, για παράδειγμα, μετά από πολλά χρόνια, είχαμε πάνω από 100 μόνιμους διορισμούς. Αυτό σημαίνει ότι σιγά-σιγά προσπαθεί η πολιτική ηγεσία να καλύψει αυτό το κενό που πραγματικά το βλέπαμε και εμείς στις σχολικές μονάδες. Ωστόσο, έχουμε και τις μετακινήσεις των εκπαιδευτικών. Διορίζονται οι εκπαιδευτικοί, αλλά σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να διορίστηκαν 100 στο Ρέθυμνο, αλλά στατιστικά έχουμε αδειοδοτήσεις στη συνέχεια, έχουμε αποσπάσεις κάθε έτος, οπότε και εμείς δεν έχουμε τα 100 άτομα που ακούει κάποιος ότι διορίστηκαν στο 100, άρα καλύπτηκαν και 100 κενά, να υπολογίζουμε ένα 10% ενίοτε και περισσότερο, 15% δεν μένει μετακινήσεις. We'll be right back.